Νιώθω λίγο περίεργα απόψε, γιατί ασχολούμαι με το θέμα κλειστά γυμναστήρια από το 2003. Ήμουνα υπεύθυνος αθλητισμού στο Δήμο Ηρακλειδών και δεν κατάφερα ποτέ να πείσω το Δημοτικό Συμβούλιο και ειδικά την παράταξή μου, επειδή έβλεπα ότι το θέμα φυτώριο στην Πλάκα, αυτό το μεγαλεπίβολο έργο δεν επρόκειτο ποτέ να γίνει και εξοδεύτηκαν πολλά λεφτά, είχα προτείνει στο Δήμαρχο να κάναμε μια κατασκευή μεταλλική, όπως είναι ας πούμε η τέντα, εγώ μιλάω με ονόματα, το γήπεδο του Διαγόρα, όπως είναι το Δημοτικό Γυμναστήριο στη Λέρο και σε άλλα μέρη. Δεν τα κατάφερα και εκτίρω γι' αυτό τον εαυτό μου. Και αυτό με έβαλε σε αυτή την κατάσταση να παλεύω σαν ένας ουτοπιστής μέχρι σήμερα και θα συνεχίσω να παλεύω, γιατί βλέπω ότι υπάρχει μια υποκρισία, επιτρέψτε μου την έκφραση, γιατί δεν καταφέραμε, πάντα βάζω και τον εαυτό μου μέσα, να πείσουμε. Δεν είχαμε την πολιτική βούληση να συντάξουμε μελέτες 20 χρόνια. Πόσα χρόνια χρειάζονται να συνταχθούν μελέτες, να οριμάσουν, να ενταχθούν σε κάποιο πρόγραμμα, να γίνει ένα κλειστό γυμναστήριο χωρίς να κοπιάσει ο Δήμος? Δεν το θέλαμε. Στο εξής, όταν με το καλό αποφασίσει ποτέ ο Δήμος να φτιάξει καινούρια σχολική μονάδα, υποχρεωτικά στη μελέτη να υπάρχει κλειστό γυμναστήριο, όπως είναι σε άλλες χώρες της Ευρώπης. Είμαστε Ευρώπη. Προσπαθήστε αυτή τη φορά να είστε ειλικρινείς. Όταν πείτε ως Δημοτικό Συμβούλιο ότι θα φτιάξουμε τριστόλους, να γίνει αυτό το έργο. Μη μας διαψεύσετε πάλι. Εμείς λοιπόν είμαστε εδώ γιατί είμαστε ένα με το κοινωνικό σύνολο. Ούτε πιεζόμαστε, ούτε εκβιεζόμαστε, ούτε ερχόμαστε μπροστά, ούτε ερχόμαστε πίσω. Αλίμονα αν μια δημοτική αρχή αισθάνεται ότι είναι έξω από την κοινωνία και έξω από όλα αυτά. Είμαστε εδώ λοιπόν και δεν είμαστε όλοι οι ίδιοι, αγαπητοί συνάδελφοι. Άλλοι μιλάνε με πράξεις, άλλοι μιλάνε με λόγια. Τα παιχνίδια με τους θεσμούς, τις τρικλοποδιές για την εύρυθμη λειτουργία του Δήμου και την πρόοδο των έργων, την απουσία από τις συνεδριάσεις και τα άδεια έδρανα, τα έχουν κερδίσει κάποιοι άλλοι, όχι εμείς. Τα έχουν κερδίσει με το σπαθί τους. Το ότι δεν πρόλαβαν να διαβάσουν τα θέματα γιατί τα θέματα είχαν σταλεί με mail που αποδεικνύει πότε είχαν σταλεί, δεν είναι δικαιολογίες που πείθουν ούτε ένα παιδάκι νηπιαγωγείου που ξέρει να χειρίζεται ένα υπολογιστή. Επειδή σεβόμαστε τους γονείς, τους ερασιτέχνες, τους αθλητές, τους πρωταθλητές, είμαστε εδώ για να λαμβάνουμε αποφάσεις. Αυτή είναι η μοίρα της διοίκησης, αλλά αυτό θέλουμε και από μια σωστή αντιπολίτευση. Να είναι εδώ για να βοηθάει να δίνονται λύσεις σε προβλήματα δεκαετιών, αγαπητοί συνάδελφοι. Εμείς είμαστε εδώ και αναλαμβάνουμε την ευθύνη μας και φυσικά δεχόμαστε και την κριτική, γιατί έτσι γινόμαστε καλύτεροι. Και η κριτική προέρχεται από ανθρώπους που ξέρουν και νιώθουν ότι βρίσκουν ανταπόκριση και αντίκρισμα. Αλλιώς δεν θα μιλούσαν και δεν θα ενδιαφέρονταν. Βλέπουν όμως ότι γίνονται πράγματα σε όλα τα αθλήματα. Η οικογένεια του αθλητισμού μεγαλώνει και αυτό είναι κάτι που πρέπει να μας χαροποιεί και πρέπει όμως να μας δίνει και παραπάνω ευθύνες για να είμαστε κι εμείς πιο σοβαροί και να κάνουμε ένα έργο πιο ολοκληρωμένο. Αυτό το κάνουμε και γι' αυτό αλλάζει ο χάρτης ο αθλητικός σε όλο το νησί. Με μικρά βήματα αλλά σταθερά. Μπροστά και όχι πίσω. Αντιλαμβάνομαι ότι αυτή η κοινωνική αγανάκτηση, κατάκτηση, αν θέλετε, των κοινωνικών σωματείων, σας οδηγούν για να ψηφίσετε ναι σήμερα. Διότι όταν ακούω από τον εισηγητή της Μίζωνος Μειοψηφίας ότι ξέρεις κάτι, αυτά δεν είναι καλές λύσεις. Αυτά άλλοι δήμαρχοι που μου έχω μιλήσει μετανιώσανε. Και πώς θα παίζουν τα παιδάκια, πώς το ένα, πώς το άλλο. Αλλά εντάξει, αν το πούμε το ναι, εμένα μου δίνει την αίσθηση ότι δεν συμφωνείτε εν της πράγμαση. Σύρεστε και σε αυτό το ναι. Τι ερχόμαστε λοιπόν να κάνουμε σήμερα, που το έχουμε αναγάγει σε πυρηνική φυσική, ό,τι λέει το άρθρο 20α, να πάρουμε την απόφαση ως Δημοτικό Συμβούλιο, που μας το λέει το ίδιο το άρθρο μέσα, για να εκκινήσει αυτή η διαδικασία της προμήθειας. Απλούστατα. Και η επιδίωξή μας είναι το ένα αρχικά, με τα άλλα δύο να έχουμε τρία και μελλοντικά να μπορέσουμε να φτιάξουμε άλλα δύο και να έχουμε πέντε στο νησί. Απλά πράγματα. Τώρα για το έργο το αθλητικό, με συγχωρείτε, ο πρόεδρος του ΔΟΠΑΣ είναι άξιος συγχαρητήριο. Θα τα πει ο ίδιος, δεν τα πω εγώ. Νομίζω ότι αναγνωρίζει και όλη η κοινωνία του νησιού μας αυτό. Ερχόμαστε σήμερα να συζητήσουμε ένα θέμα, το οποίο πραγματικά η πολιτική στόχευση είναι η εξής. Φέρνουμε μια εισήγηση πρόχειρη για να τους μπερδέψουμε.
για να τους αναγκάσουμε να έρθουν στο Δημοτικό Συμβούλιο και να προβάλλουν αντιρρήσεις, ώστε να πάμε μετά εμείς στους συλλόγους και να πούμε εμείς είχαμε όλη την καλή διάθεση. Αυτοί δεν θέλανε και δεν το ψηφίσανε και δεν μπορούμε να περάσουμε γιατί μας κολλείουνε. Αυτή είναι η μία στόχευση. Η δεύτερη στόχευση είναι ότι αν πάμε όλοι μαζί και πούμε ναι, που πάμε να το πούμε όλοι ναι, θα έρθουν και θα σας πούνε μετά, μα όλοι σας κοροϊδέψαμε, δεν ήμασταν μόνο εμείς. Και αυτοί ναι ψηφίσανε και στο τέλος δεν το κάνανε. Έτσι. Αυτή είναι η λογική, αυτή είναι η πολιτική η οποία ακολουθείται και γι' αυτό το λόγο εγώ έχω μία τρομερή ανάγκη να το εκφράσω αυτό το πράγμα, ότι δεν ξέρω τι θέλω να ψηφίσω σήμερα. Να σας κοροϊδέψω μέσα στις μούρες σας και να σας πω ναι, γιατί αυτό που ακούσατε εδώ σήμερα συζητάμε εάν θέλουμε να το κάνουμε ναι ή όχι, το έχουμε ακούσει χιλιάδες φορές. Το έχουμε ακούσει σχεδόν σε όλα τα θέματα, ότι είναι πολιτική απόφαση για να πάμε μετά στην τεχνική απόφαση, την τεχνοκρατική απόφαση. Τελευταία στιγμή μπαίνει σφήνα στην αναμόρφωση ότι να, σας βάλαμε και 300.000 ευρώ στην αναμόρφωση, το βλέπετε, άρα έχουμε λεφτά, αλλά θα ψηφίσετε 5, θα κάνουμε μόνο 1. Εγώ θα δεχόμουν να ερχόμασταν με μια πλήρη εισήγηση που θα έλεγε ότι πάμε να κάνουμε 1 για να δοκιμάσουμε, ρε αδερφέ, και αυτή την τεχνολογία πώς είναι. Μπορεί αύριο μεθαύριο να μην μας κάνει, μπορεί να μας προτείνει κάποιος κάτι καλύτερο. Όχι, θα κάνουμε και τα 5 θόλους. Καμία διαδικασία και κανένα προπάντων χρονοδιάγραμμα. Δεν είπε κανένας πότε θα γίνει η προμήθεια, πότε θα υλοποιηθεί. Δεν είπε κανένας αν εκτός από την προμήθεια του πλαστικού καλύματος ή ό,τι είναι αυτό, χρειάζονται επιπλέον εργασίες για το χ γήπεδο. Θα χρειαστούν υποβάσεις, θα χρειαστούν άλλες μελέτες. Ποιος θα τις κάνει? Μήπως θα καταλήξουμε να ξαναψηφίζουμε για τα ίδια πράγματα στο Δημοτικό Συμβούλιο? Μνημονεύσατε κάποιους πρώην δημάρχους που κάνουν κάποια αθλητικά έργα. Κανένας που είναι εδώ μέσα, που διατελέσανε και δήμαρχοι είτε αντιδήμαρχοι, δεν εκτελέσανε αθλητικά έργα. Άρα δεν έχουν λόγο να μιλάνε. Σας κοιτάω στα μάτια και σας λέμε ότι εμείς θα τα δημοπρατήσουμε τα έργα, ξέρουμε την αγωνία σας, ξέρουμε που λέτε ότι έχουμε βάλει και έχουμε φτιάξει όλα τα ποδοσφαιρικά γήπεδα και το γνωρίζετε, το αναγνωρίζει η κοινωνία. Εδώ δεν περίμενα να το αναγνωρίσει κανένας. Εδώ, αν μου επιτραπεί, ο λόγος είναι ένα θέατρο του παραλόγου. Εμείς απευθυνόμαστε στην κοινωνία. Ο αθλητισμός απευθύνεται καθαρά στα μάτια των αθλητών και των παιδιών, που δεν μπορεί να πει το ψέμα. Τα χρόνια, όπως είπε και ο φίλος μου ο Νίκος Ιερομνήμου που ασχολιόταν τόσα χρόνια, δεν είναι τίποτα. Όμως, επειδή κάποιοι εδώ πέρα σε αυτή την αίθουσα έχουν τον πολιτικό λόγο και τους αναγνωρίζουν φυσικά, τεχνιέντος μπολιάζουν με διάφορες δικαιολογίες το πώς θα έρθει η εισήγηση, το πώς δεν θα έρθει η εισήγηση, να αφισβητήσει. Να αυτοί είναι που θέλουν να καταφέρουν να μπολιάσουν με αφισβήτηση και άρνηση το αν μπορούμε να υλοποιήσουμε αυτά που έχουμε εξαγγείλει στον αθλητισμό και ειδικότερα στον μπάσκετ. Θεωρώ ότι στα 3 χρόνια και χωρίς κορονοϊό, εγώ προσωπικά δεν χρησιμοποιώ τον κορονοϊό καθόλου σαν δικαιολογία. Τελειώσαμε 3 αθλητικά γήπεδα. 3,5 το γήπεδο που είναι και στο επόμενο θέμα τη Αρτεμισία, το παλαιό στάδιο Ανταγορά. Έχει υπογράψει ο κύριος Εγρέδος, μπορώ να πω και το όνομα. Και θα ξεκινήσει το έργο. Συγχωρέστε μας, μπορούμε να τα φτιάξουμε όλα. Η κυρία Παρισίδη είπε ότι το άπιτας του νέου σταδίου Ανταγόρα έχει φτάρθει. Φυσικά και έχει φτάρθει. Και τα φώτα έχουν εκείνη από το σεισμό. Και τα κάγκελα και το φιλίνο στην εισάδελια κατάσταση. Γιατί να μην εγώ όταν ανέλαβα να έχω βρει τελειωμένο ένα έργο και να έχω ξεκινήσει ένα γήπεδο του μπάσκετ. Γιατί. Τεχνιέ εντός λέμε ότι μια την ανακατασκευή του γήπεδου Ζυπαρίου που κόστησε 250.000 και τη κεφάλαιο 300.000 που δεν προερχόμαστε εμείς από τα χωριά μας, τα παιδιά της πόλης, λες και πήγαμε ή εξαγγείλαμε ή βρήκαμε τα σωματεία προεκλογικά και τους είπαμε να τα κάνουμε, ποτέ δεν τους είπαμε. Όπως και σε εσάς λένε τώρα ότι είναι επιτυχία δικιά σας ότι έρχεται αυτό στο Δημοτικό Συμβούλιο. Για να σας πάρουμε το μέρος, πολύ απλά έτσι το λέω. Δικιά σας επιτυχία. Δεν είναι μόνο δικιά σας. Είναι και δικιά μας, γιατί και η μελέτη δεν έρχεται μια μέρα στην άλλη. Και οι μελέτες υπάρχουν. Αλλά χαιρόμαστε που έρχεται εδώ, γιατί εμείς είμαστε Δημοτική Αρχή και με εμάς έρχεται εδώ. Άρα χαιρόμαστε γιατί υπάρχει δημοκρατία, σας ακούει ο Δήμαρχος, σας ακούμε εμείς και θα ολοποιήσουμε τα όνειρά σας.